Καλημέρα, καλημέρα! Σήμερα μαθαίνουμε ελληνικά από τη Ρόδο. Ξεκινάμε από το σημείο που βρισκόταν ο Κολοσσός της Ρόδου, ένα από τα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου. Πρώτη στάση του ταξιδιού μας, οι 7 πηγές της Ρόδου. Το άκουσες αυτό? Από εδώ ακούγεται. Πρέπει να μπούμε στο τούνελ, παιδιά. Ένα δαχτυλίδι. Είμαι ο υπότης Τριστάνος. Ακολούθησε τα βήματά μου και θα μάθεις την ιστορία μου. Ξεκίνα από το παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου. Καλώς ήρθες στο νησί των Ιππωτών. Το νησί των Ιππωτών, οι θρύλοι ζωντανεύουν. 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 Όχι, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Θα κάνεις ό,τι σε διατάζω. Ξεκινάμε αύριο για Κάμηρο. Ο Τριστάνος μάλωσε με τον Μάγιστρο. Αλλά γιατί? Θα το μάθουμε στην αρχαία Κάμηρο. Στην αρχαία Κάμηρο περπατώ, το χρόνο πίσω γυρνώ. Στη Ρόδο τη γη βυθίζομαι, στο χρόνο χαμένο. Βρισκόμαστε στη Κάμηρο, πάμε να ψάξουμε το επόμενο στοιχείο της ιστορίας μας. Αρνήθηκες να υπακούσεις. Σε αυτά τα χωριά ζουν αθώοι. Αρνούμαι να υπακούσω σε κάτι τόσο αντίθετο με τις αξίες μου. Θα εξοριστείς στο μονόλιθο. Η τιμωρία σου ξεκινάει αμέσως. Τώρα κατάλαβα. Γι' αυτό μάλωσε ο Τριστάνος με τον Μέγα Μάγιστρο,
γιατί ο μάγιστρος ήθελε να επιτεθεί στα χωριά γύρω από την αρχαία Κάμηρο και έτσι τον εξόρισε στον Μονόλιθο. Πρέπει να πάμε στο κάστρο του Μονόλιθου. Μένει η ψυχή στις σκιές, ψάχνω το φως, δεν το βρίσκω, στην εξωγεία της καρδιάς μου ζω, αυτό που πονά και δεν το δείχνω. Φτάσαμε στο κάστρο του Μονόλιθου, εδώ εξορίστηκε ο Τριστάνος. Πρέπει να ανεβούμε πάνω για να δούμε τη συνέχεια της ιστορίας μας. Έλα! Ο μάγιστρος ήθελε να δείξει τη δύναμή του απέναντι σε αθώους. Αλλά η εξουσία είναι μόνο προσωρινή, ενώ οι αξίες του ανθρώπου ζουν για πάντα. Πρέπει να διορθώσω αυτή την αδικία. Θα αντισταθώ στη Λίνδο. Ο Τριστάνος διάλεξε την τιμή και όχι τη δύναμη. Θα αντισταθεί απέναντι στον μεγάλο μάγιστρο στη Λίνδο. Στην τελευταία μάχη αυτή. Η μάχη χάθηκε. Πρέπει να ξεφύγω προς τον νότο. Τραυματισμένος ξέφυγα στον νότο. Αλλά ο μεγάλος μάγιστρος με ακολούθησε. Και τελικά με βρήκε. Αυτή είναι η ιστορία μου. Δεν είναι μία ιστορία για ήρωες και νίκες. Είναι μία ιστορία για τις καθημερινές μάχες που επιβάλλεται να κάνεις. Για να αποδείξεις στον εαυτό σου ότι είσαι άξιος. Ακόμα και όταν όλα είναι μάταια και κάθε ελπίδα έχει χαθεί. Εδώ, σε αυτή την παραλία, ήταν η τελευταία μάχη του
Τριστάνο, που έζησε με τιμή, πολέμησε το άδικο και πέθανε για τις αξίες του. Λένε ότι οι ψυχές των δικαίων μεταμορφώνονται σε πεταλούδες. Αν και η ζωή πολλές φορές τους φέρεται άδικα, υπάρχει μία κοιλάδα στα βόρεια. Η κοιλάδα των πεταλούδων. Αλλά ο μεγάλος μάγιστρος για τιμωρία με παγίδευσε στο δαχτυλίδι, μέχρι κάποιος να ακούσει τη φωνή μου, μέχρι να βρω την κάθαρσή μου. Πω παιδιά, ακριβώς εδώ πέθανε ο Τρίσταν. Τον σκότωσε ο Μέγας Μάγιστρος και τον παγίδευσε σε αυτό το δαχτυλίδι. Πρέπει να πάω στην κοιλάδα των πεταλούδων. Όπως ο Τριστάνος, όλοι έχουμε τις δικές μας μάχες. Όμως, μέσα από κάθε μία μπορείς να ανακαλύψεις τον εαυτό σου. Σκέψου το παράδειγμα της πεταλούδας, που μαθαίνει να πετάει μόνο αφού παλέψει για τη μεταμόρφωσή της. Αντίο Τρίσταν, να θυμάσαι, ό,τι και να γίνεται στη ζωή σου, εσύ να παραμένεις πεταλούδα. Ο ουρανός με καλεί στα υψηλά ανεβώ. Η ζωή γεμάτη πόνο, μα εγώ θα προχωρώ. Φως και σκοτάδι μαζί, μέσα μου στροβιλίζει. Η μεταμόρφωση αρχίζει κι εγώ αναγεννιέμαι. Μεταμόρφωση ο Θεέ μου, να βρω ξανά τη δύναμη. Η ψυχή μου να γίνει πεταλούδα στη γη. Μεταμόρφωση ο Θεέ μου, να βρω ξανά τη